Αγαπούλες, γεια σας. Σήμερα θα μάθουμε πώς να βγάζουμε ένα τιμόνι από τη μηχανή, μηχανάκι μας, παρόμοια είναι. Στο μηχανάκι ενδεχομένως να χρειαστεί να λύσουμε μια μάσκα, μία-δύο βίδες. Λοιπόν, θέλουμε να λύσουμε μία βίδα, δύο βίδα. Βλέπετε που χωρίζει εδώ. Θα πέσει αυτό, θα ανοίξει τα δύο. Επίσης το ίδιο εδώ, μία-δύο βίδα. Προσοχή, μη χυθεί εδώ, βεβαιωθείτε ότι είναι κλειστό καλά. Μετά έχουμε να βγάλουμε αυτό, είναι μία βίδα, δύο βίδα, λίγο πολύ βλέπετε και χωρίζει σε αυτή τη μέση. Βλέπετε, τίποτα άλλο δεν πειράζει, αυτό δεν πειράζει, είναι για το λευγέ αυτό συγκεκριμένα, δεν τις ακουμπάς. Λοιπόν, από τη μία μεριά βγαίνει αυτό και αυτό εδώ. Προσοχή τα καλώδια, έτσι, είναι έτσι και βγαίνει, προσοχή τα καλώδια μέσα. Εδώ αυτό, αν δεν βγαίνει με το χέρι, παίρνετε ένα σφυρί και καλέ με τη μαλακή πλευρά και με το σφυρί και να βγει, έτσι. Αν ακόμα βγαίνει, ή με αέρα, αν έχετε ψεκαστήρι το φυσάτε μέσα να πάρει αέρα. Κοιτάτε, διαφορετικά κάνει ο ήλιος, ρε παιδιά. Αυτό ήταν έτσι και έγινε έτσι. Εδώ το βλέπει ο ήλιος, εδώ δεν το βλέπει. Εγώ γι' αυτό το βγάζω παρεμπιπτόντως και κάνω και αυτό το βίντεο για να το βάψω. Έχω πάρει χρυσό σπρέι τέτοιο, να είναι και ομοιόμορφο με τα υπόλοιπα. Λοιπόν, δύο βίδες εδώ, δύο εδώ, προσοχή αυτό μη χυθεί. Μετά μείνει το κόκαλο, θα σας δείξω και αυτό. Θα βγάλουμε αυτό. Προσοχή μη χυθεί αυτό, άμα δεν είστε καλά σφραγισμένος, φίξτε το καλά, μη χυθεί το υγρό έξω, έτσι. Αυτό έχει βίδες από αυτή τη μεριά. Μία, δύο, τρία και τέσσερα για να ελευθερωθεί και το κόκαλο. Θα τις βγάλουμε. Βλέπετε, άμα σπάσει φεύγει αυτό κάτω και ανοίγει έτσι. Σπάνε αυτά τα δύο και θα δούμε και γι' αυτό μετά. Να βλέπετε το κόκαλο βγαίνει μετά. Βγαίνει και αυτό. Άμα βγάλουμε και αυτή τη βίδα ανοίγει. Νομίζω καταλαβαίνετε πως βγαίνει μετά. Ανοίγει στη μέση. Και εν συνεχεία εδώ πέρα βλέπετε η μέση εδώ ανοίγει έτσι και βγαίνει. Και αυτό, άμα θέλετε αλλάξετε ντίζα, βλέπετε πως είναι έτσι, πως βγαίνει, μπαίνει έτσι. Να ξέρετε και από εδώ. Πρέπει να βγάλετε την ντίζα, αλλιώς λοιπόν από εδώ τροφοδοτεί την ντίζα. Από κάτω και βγαίνει και αυτό. Και μετά βγάζεις και αυτό για να το βγάλεις. Αν θες να αλλάξεις τιμόνια, φαντάζομαι το καταλαβαίνετε, πάλι το ίδιο κόλπο, όχι το μητερό. Αν δεν θες να το χαλάσεις, εγώ και να το κόψω, δεν υπάρχει πρόβλημα. Το κάνεις έτσι με ένα σφυρί, εδώ πίσω με ένα σφυρί και βγαίνει. Εγώ το κόψα για να μην σπάσει τα δικά μου νεύρα. Λίγο πολύ νομίζω ακούτε πως το κόψα. Έβαλα αυτό διάμεσα εδώ, από εδώ, τσάκα και το κόψα. Θα χρειαστείς οπωσδήποτε το κόκαλο, μην το πετάξεις γιατί θα βάλεις την καινούργια ντίζα προφανώς εδώ. Εδώ θα βάλω καινούργια τέτοια, έτσι. Λοιπόν, όπως βλέπετε γύμνωσε. Αυτές τις δύο τις αφήνουμε για το τέλος. Θα βγάλουμε και αυτές. Στο βάλσιμο πρέπει να υπολογίσεις περίπου το βάρος και να βάλεις το τιμόνι λίγο πιο, θα βρεις κεντροβάρος δηλαδή. Όταν το βάλεις δεν θα σφίξεις μάλλον θα τις σφίξεις, πρέπει να παίξεις, δηλαδή θα το οδηγήσεις, θα δεις γέρνει προς τα εδώ, αν αφήσεις το τιμόνι γέρνει από εδώ, πρέπει να βάλεις πιο πολύ βάρος από την άλλη μεριά και ούτω καθεξής, έτσι μέχρι να βρεις να είναι κεντραρισμένο. Άλλη μια βιντεάρα έφτασε στο τέλος της. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Κάντε like, subscribe και όλα τα συναφή. Θα ανεβάσω και άλλα βίντεο τέτοιου τύπου και σας αφήνω με μια πολύ ωραία θέα
Γεια σας.